Τώρα αυτό είναι τρελό. Γιατί αφαιρέθηκε το βιβλίο του Ενόχ από τη βίβλο? Αυτό είναι μέρος αυτών των βιβλικών ιστοριών για αγγέλους και δαίμονες. Αυτό ακριβώς εννοούν. Μιλούν για αυτά τα υπερδιάστατα όντα. Προβλήματα διαφαίνεται καθώς το Βατικανό μόλις σφράγισε τη μοίρα του βιβλίου του Ενόχ, ενός αρχαίου βιβλίου, αφού η τεχνητή νοημοσύνη αποκάλυψε τι ήταν γραμμένο σε αυτό. Αυτοί οι ιεροί πάπυροι προκάλεσαν αναταραχή στην εμπειρία του Τζο Ρόγκαν, καθώς οι σελίδες τους ήταν γεμάτες με συγκλονιστικές ιστορίες για πεσμένους αγγέλους, γιγάντες, απαγορευμένη γνώση και οράματα της αποκάλυψης. Γιατί το Βατικανό προσπαθεί να το καταστρέψει και ποια μυστικά αποκάλυψε η τεχνητή νοημοσύνη, αναλύοντας την πραγματική του σημασία. Ελάτε μαζί μας καθώς αποκαλύπτουμε την τρομακτική γνώση στο βιβλίο του Ενόχ και γιατί η Καθολική Εκκλησία το έκλεισε. Τα μεγάλα αποκαλυπτήρια. Στις 7 Ιανουαρίου 2025, ο Τζο Ρόγκαν κάλεσε τον διάσημο Καναδό χριστιανό απολογητή και βιβλικό μελετητή Wesley Huff για αυτό που έμελε να γίνει μια από τις πιο αμφιλεγόμενες συνεντεύξεις της χρονιάς, καθώς εμβάθυναν στα μυστηριώδη χειρόγραφα της νεκράς θάλασσας. Ο Wesley πιστεύει ότι η μυστηριώδης εβραϊκή αίρεση, οι Εσέοι, έγραψαν τους χειρόγραφους. Ενώ οι περισσότεροι γράφτηκαν στα αρχαία εβραϊκά, ορισμένα αποσπάσματα γράφτηκαν στα αραμαϊκά, τα ελληνικά, ακόμη και στα ναβωτιανά. Δεν προέκυψαν αποτελέσματα ακόμη και μετά από δεκαετίες έρευνας και τη χρήση προηγμένων εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Τα κείμενα των χειρόγραφων ήταν σκόπιμα κρυπτογραφημένα σε μια γλώσσα που ακόμη και οι μελετητές δεν μπορούν να αποκωδικοποιήσουν πλήρως. Τα μεταφρασμένα κομμάτια έχουν τραβήξει την προσοχή του Βατικανού επειδή αντιβαίνουν στις σύγχρονες θεολογικές διδασκαλίες και μιλούν για προφητείες που δεν προορίζονταν ποτέ να αποκαλυφθούν. Αποδεικνύεται ότι αυτά δεν είναι απλώς οποιαδήποτε άλλα αρχαία κοιμήλια, αλλά χειρόγραφα που περιέχουν αλήθειες για τις οποίες ο κόσμος δεν είναι έτοιμος. Ποια είναι λοιπόν η προέλευση αυτού του χαμένου βιβλίου? Τι περιέχει? Οι χειρόγραφοι της νεκράς θάλασσας. Το 1947, μερικοί έφηβοι Μπενταουίν πλήγωναν τις κατσίκες τους κοντά στο Κουμράν κατά μήκος της βορειοδυτικής ακτής της νεκράς θάλασσας, όταν ένας από αυτούς πέταξε μία πέτρα σε έναν γκρεμό και άκουσε τον ήχο κάποιου πράγματος να σπάει. Περίεργοι και έκπληκτοι, μπήκαν στη σπηλιά και σοκαρίστηκαν από αυτό που βρήκαν. Μέσα υπήρχαν μεγάλα πύληνα βάζα γεμάτα με αρχαίους δερμάτινους και παπυρικούς χειρόγραφους. Τα αγόρια πήραν μερικούς χειρόγραφους πίσω στο στρατόπεδό τους και τους έδειξαν στις οικογένειές τους. Για λίγο, οι Μπεντάουιν σκεφτόντουσαν τι να κάνουν με τους χειρόγραφους. Τελικά, πούλησαν μερικούς από τους χειρόγραφους και αποκάλυψαν την τοποθεσία του σπηλαίου σε έναν τοπικό έμπορο αρχαιοτήτων. Οι χειρόγραφοι πουλήθηκαν σε πολλά άτομα και είχαν αρκετούς ιδιοκτήτες πριν τελικά φτάσουν στον Τζον Κ. Τρέβορ των Αμερικανικών Σχολών Ανατολικών Ερευνών. Μόλις τα είδε, κατάλαβε αμέσως ότι δεν ήταν συνηθισμένα χειρόγραφα. Έτσι, άρχισε να τα συγκρίνει με τον Πάπυρο Νας, το παλαιότερο γνωστό εβραϊκό βιβλικό χειρόγραφο εκείνη την εποχή. Και προς έκπληξή του, υπήρχαν εντυπωσιακές ομοιότητες. Μόλις διαδόθηκαν τα νέα για τα ευρήματα του Ιωάννη, οι αρχαιολόγοι άρχισαν να εξερευνούν το σπήλαιο και αποκάλυψαν περισσότερα θραύσματα πάπυρου σε 10 κοντινά σπήλαια. Συνολικά, βρήκαν μεταξύ 800 και 900 χειρόγραφα. Μεταξύ των χειρογράφων είναι το βιβλίο του Ενόχ, το οποίο έχει 5 βιβλία. Το βιβλίο των ρολογιών, το βιβλίο των παραβολών, το αστρονομικό βιβλίο, τα ονειροοράματα και οι επιστολές του Ενόχ. Παραδόξως, αυτοί οι πάπυροι, ειδικά το βιβλίο του Ενόχ, δεν χάθηκαν στο χρόνο ή λόγω ανακαλύψεων. Διάφορα αραμαϊκά θραύσματα που βρέθηκαν στους πάπυρους της νεκράς θάλασσας και ελληνικά και λατινικά θραύσματα νομισμάτων ήταν γνωστά στους Εβραίους και τους πρώτους χριστιανούς της Εγγύης Ανατολής. Μερικοί συγγραφείς του 1ου και του 2ου αιώνα έχουν παραθέσει τους πάπυρους, όπως στις διαθήκες των 12 πατριαρχών. Οι συγγραφείς της Καινής Διαθήκης ήταν επίσης εξοικειωμένοι με μέρος του περιεχομένου των παπύρων. Το βιβλίο του Ενόχ αποτελεί μέρος του βιβλικού κανόνα που χρησιμοποιείται από την Αιθιοπική Εβραϊκή Κοινότητα, την Μπέτα Ισραήλ και την Χριστιανική Αιθιοπική Ορθόδοξη Εκκλησία, τη Ουάχο. Άλλες εβραϊκές και χριστιανικές ομάδες το θεωρούν γενικά μη κανονικό ή μη εμπνευσμένο, αλλά μπορεί να το αποδεχτούν ως έχον κάποιο ιστορικό ή θεολογικό ενδιαφέρον. Σύμφωνα με τους μελετητές, αρκετοί συγγραφείς και πατέρες της Εκκλησίας έχουν μεταφράσει και ερμηνεύσει αυτό το μυστηριώδες βιβλίο.
Αυτό έχει προκαλέσει μια σημαντική σύγκρουση συμφερόντων σχετικά με το αν πρέπει ή όχι να αναγνωριστεί ως μέρος της βίβλου και να μελετηθεί από χριστιανούς και άλλους πιστούς. Κατά τη μετάφραση, διαπιστώθηκε ότι τα γραπτά παρέκλειναν από τη συνήθη ορθόδοξη πρακτική και πεποίθηση, παρά το γεγονός ότι η φερόμενη έμπνευσή τους προέρχεται από το Άγιο Πνεύμα. Κάποιοι απέρριψαν αυτό το έργο ως ανάξιο περαιτέρω μελέτης. Ένα άλλο επιχείρημα ήταν ότι το βιβλίο συγχέει την πίστη και την πρακτική των βιβλικών αρχών, επειδή η έντονη χρήση εικόνων και συμβολισμών θα μπορούσε να το κάνει εύκολα παρερμηνεύσιμο. Παρά τις επιφυλάξεις αυτές, η Αιθιοπική Ορθόδοξη Εκκλησία Τιουάχο έκανε μεγάλα βήματα προς τη διατήρηση των χειρογράφων και τη μετάφρασή τους στα αγγλικά για μια πλήρη Αιθιοπική Ορθόδοξη βίβλο. Ωστόσο, το βιβλίο του Ενόχ χάθηκε αφού οι πρεσβύτεροι της Εκκλησίας το απαγόρευσαν τον 2ο αιώνα. Μόλις το 1773 ο James Bruce ανακάλυψε τα χειρόγραφα του βιβλίου και αποκάλυψε την επιρροή του δεύτερου ναού του Ιουδαϊσμού στην προέλευση του χριστιανισμού και τον τρόπο με τον οποίο αυτός μεταμορφώθηκε κατά τον Μεσαίωνα. Το 1821 ο Ρίτσαρντ Λόρενς άρχισε να μεταφράζει ένα από τα χειρόγραφα που βρήκε ο Μπρους. Το βιβλίο κατηγοριοποιήθηκε στη συνέχεια στο βιβλίο των παρατηρητών, στο βιβλίο των ονείρων, στο αστρονομικό βιβλίο και στην επιστολή. Ορισμένα χειρόγραφα μελετήθηκαν επίσης και ταξινομήθηκαν ως ανθρωπολογικά έργα γνωστά ως το βιβλίο των παραβολών. Η ανακάλυψη αυτών των χειρογράφων έχει προκαλέσει αναταραχή μεταξύ των Ευρωπαίων μελετητών και των χριστιανών της Αιθιοπικής έκδοσης. Ο R.H. Charles δημοσίευσε τη μεταφρασμένη έκδοση το 1906 και έκτοτε έχει αναγνωριστεί ως η πιο πλήρης και ακριβής έκδοση του βιβλίου. Δεν υπάρχει μόνο μια απλοποιημένη μετάφραση, αλλά υπάρχει και μια εις βάθος και καλογραμμένη περιγραφή του ιστορικού, των σχολείων και της σημασίας του βιβλίου. Κατηγοριοποιήθηκε σε εισαγωγή, την τελευταία ημέρα, το βιβλίο των πορειών των ουράνιων φωστήρων, την ιστορία των παιδιών του Ισραήλ και τις 10 περιόδους. Κατά τη διάρκεια της μετάφρασης, ο Κάρολος χώρισε το βιβλίο σε διάφορα τμήματα για να αντιμετωπίσει εύκολα κάθε τμήμα των όρων που αντιπροσωπεύουν, όπως η κοσμολογία, η θεολογία και η αρχαία ιστορία. Από την κυκλοφορία του, αρκετές εκδόσεις έχουν ξαναγραφτεί και στη συνέχεια οι σύγχρονες εκδοχές έχουν απλοποιηθεί ή εξηγηθεί. Αναδιατάσσεται ως το πιο κρίσιμο αποκαλυπτικό κείμενο που χρονολογείται από τον δεύτερο ναό. Αναφέρθηκε επίσης ότι αν ήταν ευρέως διαδεδομένο στην προτεσταντική βίβλο, θα ήταν στη σειρά των αποκρύφων της Παλαιάς Διαθήκης, όπου θα ανήκε και της Καινής Διαθήκης. Πρέπει να επιστρέψουμε στην αρχή για να κατανοήσουμε πραγματικά γιατί αυτό το βιβλίο προκάλεσε τόση συζήτηση και σεβασμό. Ποιος ακριβώς ήταν ο Ενόχ και γιατί το βιβλίο πήρε το όνομά του από αυτόν? Ενόχ χωρίς φιλτράρισμα. Ο Ενόχ είναι ένας από τους πιο διάσημους αλλά και μυστηριώδεις ανθρώπους στη βίβλο. Ήταν το πρώτο πρόσωπο στη βίβλο που δεν πέθανε και έχουν γίνει πολλές εικασίες για το τι του συνέβη εδώ και πολύ καιρό, επειδή σε αντίθεση με την ιστορία του Ηλία, δεν υπάρχει καμία καταγραφή για το πώς διέφυγε από τον θάνατο. Η ιστορία του στη βίβλο είναι μία από τις πιο σύντομες, κάτι που είναι περίεργο. Το μόνο που γνωρίζουμε γι' αυτόν είναι το γεγονός ότι υπηρέτησε τον Θεό χωρίς να περιμένει τίποτα σε αντάλλαγμα και ότι ο Θεός τον πήρε μακριά αντί να του επιτρέψει να πεθάνει φυσικά. Αν και οι γραφές δεν αποκαλύπτουν πολλά για την ιστορία του, αναφέρονται συνεχώς στο είδος της ζωής που έζησε. Στη Γένεση 5, 18 έως 24 είναι γραμμένο ότι γεννήθηκε από τον Ιάρεδ στην αρχαία Έφορη ημισέλινο. Στα 162 απέκτησε τον Μαθουσάλα και όταν έγινε 365 δεν υπήρχε πια. Το Ιούδα 14-15 μας λέει ότι ο Ενόχ ήταν κήρυκας της καλοσύνης και προφήτης. Δεν σιώπησε για την αμαρτία γύρω του. Αντίθετα, προφήτευσε με τόλμη για την κρίση του Θεού εναντίον εκείνων που κάνουν το κακό. Η διακονία του άνοιξε το δρόμο για τον Νόε, ο οποίος συνέχισε τη διακήρυξη της δικαιοσύνης και την κατασκευή της Κιβωτού. Η βίβλος λέει τα πάντα για τον Ενόχ. Ωστόσο, το αμφιλεγόμενο βιβλίο του Ενόχ δείχνει περισσότερα γι' αυτόν. Ο θρύλος του Ενόχ. Στο βιβλίο του Ενόχ αποκαλύπτεται ότι δεν ανέβηκε στον ουρανό μόνο μία φορά, αλλά το έκανε αυτό για μία περίοδο. Στο κεφάλαιο 64 γράφεται ότι όταν ο Ενόχ επρόκειτο να αναληφθεί στον ουρανό, συγκέντρωσε ανθρώπους και τους δίδαξε να περπατούν στο μονοπάτι του Θεού με πίστη, ταπεινότητα, αλήθεια και ελπίδα.
μεταξύ άλλων. Έχει καταγραφεί ότι πάνω από 2.000 άνθρωποι τον είχαν παρακολουθήσει να ανεβαίνει στον ουρανό. Σε μία άλλη αφήγηση για την ανάληψη του Ενόχ στους ουρανούς, το έκανε αφού προφήτευσε για τον μεγάλο κατακλυσμό, κατά τον οποίο αυτός και οι αδελφοί του κατασκεύασαν ένα βωμό για λατρεία και θυσία στον Θεό. Κατά τη διάρκεια της θυσίας, αναφέρθηκε ότι ο Ενόχ ανέβηκε και θυσίασε ενώπιον του Κυρίου. Μετά από αυτή την ενέργεια, το βωμό σείστηκε και ένα μαχαίρι μπήκε στα χέρια του. Ο γιος του, ο Μαθουσάλας, και όλοι οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης συνέχισαν αυτή την πρακτική. Χρόνια μετά τον θάνατο του Μαθουσάλα, ο γιος του είδε ένα τρομακτικό όραμα ενός κατακλυσμού που προκλήθηκε από τον Θεό. Ταυτόχρονα, η σύζυγος του γιού του, η Σαπίμ, έμεινε έγκυος χωρίς σεξουαλική επαφή σε μεγάλη ηλικία, όπως και η Μαρία, η μητέρα του Ιησού. Ωστόσο, ενώ κατηγορήθηκε για αδικοπραγία και για οικεσία προς τον σύζυγό της, η νιάρα πέρασε μπροστά στα πόδια του. Παραδόξως, το παιδί που κυοφορούσε δεν πέθανε μαζί της. Και χρόνια μετά την ταφή της, ο γιος της ανακαλύφθηκε ντυμένος και πλησίασε τον τάφο της. Σύμφωνα με το βιβλίο του Ενόχ, αυτό το παιδί έμοιαζε αγγελικό και έγινε το σύμβολο της ανανέωσης της ιερατικής γραμμής του Θεού. Το παιδί ονομάστηκε Μελκής. Μετά από 40 ημέρες με τον πατέρα του, ο άγγελος Μιχαήλ το πήρε στον παράδεισο ακολουθώντας τις οδηγίες του Θεού. Ο Θεός στη συνέχεια αναφέρθηκε στον Μελκής ως παιδί του και ζήτησε να μεταφερθεί στον παράδεισο. Ο επίγειος πατέρας του, η Νιάρα, θρηνημένη για την απώλειά του, απεβίωσε χωρίς να αποφέρει κανένα όφελος στον κόσμο. Ο θάνατος της Νάρα πυροδότησε το όραμα του κατακλυσμού της καταστροφής για τον Μαθουσάλα. Δεν υπήρχε ιεροκήρυκας για να καθοδηγήσει τον λαό στο δρόμο του Θεού και η κατασκευή της Κιβωτού έγινε αναπόφευκτη. Μετά από μια παρατεταμένη μελέτη της ζωής του Ενόχ, οι μελετητές και οι θρησκευτικοί ηγέτες συνειδητοποίησαν ότι το βιβλίο του Ενόχ μπορεί να κρύβει μυστικά πέρα από αυτά που αρχικά πιστεύαμε. Ως προφήτης πριν από τον κατακλυσμό και ένας από τους πρώτους, ο Ενόχ συνέβαλε πολύ περισσότερο από το να είναι άνθρωπος που λάτρευε τον Θεό. Ανέπτυξε την τέχνη της γραφής, την πρώτη γλώσσα και στη συνέχεια έγινε ο πρώτος άνθρωπος που κατέγραψε τις ιδέες του. Αρκετοί πάπυροι που δεν έχουν ακόμη μεταφραστεί, υπάρχουν υποψίες ότι παρέχουν πληροφορίες για άλλα γεγονότα κατά τη διάρκεια της ζωής του Ενόχ. Έχουν εντοπιστεί στην περίοδο που υπήρχε ο Ενόχ, οδηγώντας αρκετούς μελετητές να πιστεύουν ότι ήταν πράγματι ο συγγραφέας του βιβλίου του Ενόχ. Το περιεχόμενο του βιβλίου είναι δύσκολο να κατανοηθεί. Από τις πολλαπλές αναλήψεις του Ενόχ, μέχρι ένα άμεσο αντίγραφο της γέννησής του, χιλιάδες χρόνια πριν από την εποχή του, το βιβλίο του Ενόχ είναι αμφιλεγόμενο. Αλλά η αφήγηση της ζωής σε αυτό το βιβλίο είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Η ανίερη ένωση. Το βιβλίο του Ενόχ αναφέρει ότι οι άγγελοι επαναστάτησαν εναντίον του Θεού, οδηγώντας στην έξωσή τους από τον ουρανό. Ωστόσο, όταν βρήκαν τον δρόμο τους προς τη γη, έκαναν απερίγραπτα πράγματα που θα επηρέαζαν την ανθρωπότητα για χρόνια. Όταν αυτοί οι άγγελοι κατέβηκαν στη γη, κοίταξαν τους κόρες των ανθρώπων και τις θεωρούσαν όμορφες. Αλλά δεν σταμάτησε στον θαυμασμό. Συνέχισαν να παίρνουν συζύγους για τον εαυτό τους και να κάνουν παιδιά με αυτές τις υπέροχες γυναίκες της γης. Ως αποτέλεσμα των ασεβών σχέσεων μεταξύ των πεσμένων αγγέλων και των γήινων γυναικών και ως αποτέλεσμα τέτοιων ασεβών ενώσεων, ο Ενόχ γράφει για τις 3 παραβολές που του παρουσιάστηκαν στο δεύτερο βιβλίο του. Το τρίτο βιβλίο περιστρέφεται κυρίως γύρω από την αστρολογία και το κοσμικό σύμπαν. Το τέταρτο βιβλίο αφορά τα οράματά του για την επικείμενη καταστροφή και πώς αυτά χωρίστηκαν 52 χρόνια. Το τελευταίο βιβλίο βασίστηκε στην επιστολή του. Μοιράστηκε τα οράματά του με τους αδελφούς του αργότερα και τους κήρυξε μετάνοια. Ένα ειδικό μέρος του βιβλίου είναι αφιερωμένο στον γιο του Μαθουσάλα, καθοδηγώντας τον να διατηρήσει θεοσεβείς τρόπους καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Στο κεφάλαιο 7 του βιβλίου του Ενόχ, αναγνώρισε τους αγγέλους που ήταν ακόμα στη δόξα τους και τους πεσμένους αγγέλους που άρχισαν να προκαλούν χάος και εκτεταμένη αμαρτία στη γη. Τους αναφέρθηκε ως καλούς και κακούς παρατηρητές. Δήλωσε ότι οι επαναστατημένοι παρατηρητές στράφηκαν από το μονοπάτι του Θεού για να ακολουθήσουν τον πρίγκιπά τους που ονομαζόταν Σατανάς. Το βιβλίο αναφέρει επίσης φυλακισμένους αγγέλους που υποκλίνονται στον Ενόχ και αρχαγγέλους που τον μεταφέρουν στους ουρανούς. Στο κεφάλαιο 6, όπως και στη Γένεση,
Έγραψε για πεσμένους αγγέλους που ενώθηκαν με όμορφες γυναίκες που γεννήθηκαν από άντρες και τις πήραν ως συζύγους. Δεν θα περίμενε κανείς ένα παιδί από έναν άγγελο και έναν άνθρωπο να είναι φυσιολογικό. Σωστά, οι απόγονοι αυτού του πληθυσμού είχαν ως αποτέλεσμα ανομαλίες όπως γίγαντες και δυνατά παιδιά, γνωστά ως Νεφιλίμ. Σύμφωνα με το βιβλίο, οι πεσμένοι άγγελοι τους δίδαξαν επίσης μαγεία και σκοτεινές πρακτικές. Μια αξιοσημείωτη φιγούρα μεταξύ αυτών των πεσμένων όντων είναι ένας όρος στα αραμαϊκά που συνδέεται με δαιμονικές οντότητες, που μοιάζουν με σατανικά πλάσματα που μοιάζουν με κατσίκες. Αυτή η έννοια αντικατοπτρίζει την τελετουργία του αποδιοπομπαίου τράγου στην εβραϊκή παράδοση, όπου ένας τράγος φορτώνεται συμβολικά με τις αμαρτίες των Ισραηλιτών και αφήνεται ελεύθερος να πέσει από ένα βουνό κατά τη διάρκεια της ημέρας της εξηλαίωσης. Αυτή η τελετουργία συμβολίζει τόσο τη θεϊκή συγχώρεση όσο και τη μετάνοια των Ισραηλιτών. Μερικοί πεσμένοι άγγελοι στο πρώτο Ενόχ έχουν άλλα ονόματα, όπως Ραμίλ που σημαίνει πρωί του Θεού, που γίνεται Ααζίλ και ονομάζεται επίσης Γαδριήλ που σημαίνει τείχος του Θεού στο κεφάλαιο 68. Αάζ όπως στο Ααζέλ σημαίνει δύναμη. Έτσι, το όνομα Ααζέλ μπορεί να αναφέρεται στη δύναμη του Θεού, αλλά η έννοια που χρησιμοποιείται πιθανότατα σημαίνει ανεδής, που οδηγεί σε αλαζονία απέναντι στον Θεό. Αυτό είναι επίσης ένα βασικό σημείο στη σύγχρονη σκέψη. Ο Αζίλ είναι Σατανάς. Επίσης, κρίσιμο σε αυτήν την ταύτιση είναι ότι το αρχικό όνομα Ραμίλ είναι πολύ παρόμοιο με τη λέξη Εωσφόρος, που σημαίνει πρωινό αστέρι, ένα κοινό λατινικό όνομα για τον Σατανά στον χριστιανισμό. Ο Ναθάνιελ Σμιτ δηλώνει ότι τα ονόματα των αγγέλων αναφέρονται στην κατάσταση και τις λειτουργίες τους πριν από την πτώση και απαριθμεί τις πιθανές σημασίες των ονομάτων των αγγέλων στο βιβλίο του Ενόχ, σημειώνοντας ότι τα περισσότερα από αυτά είναι αραμαϊκά. Η κατάληξη Λα σημαίνει Θεός και χρησιμοποιείται στα ονόματα υψηλόβαθμων αγγέλων. Τα ονόματα των αρχαγγέλων περιλαμβάνουν Ελ όπως Ουριήλ, η φλόγα του Θεού, και Μιχαήλ, που είναι σαν τον Θεό. Ο Γαδριήλ, που σημαίνει τείχος του Θεού, αναφέρεται ως ένας από τους αρχηγούς των πεσόντων παρατηρητών. Λέγεται ότι ήταν υπεύθυνος για την εξαπάτηση της Εύας. Ο Σμιτ αναφέρει το όνομα ως τον βοηθό του Θεού. Εκτός από τους πεσμένους αγγέλους, το μυστηριώδες βιβλίο του Ενόχ αποκάλυψε πολλά άγνωστα πράγματα που κλονίζουν τα θεμέλια των πεποιθήσεών μας σχετικά με το σύμπαν στο οποίο ζούμε. Η ανίποτη αλήθεια για το ουράνιο. 4 αποσπασματικές εκδόσεις του αστρονομικού βιβλίου 4Q211 βρέθηκαν στο Κουμάν στο βιβλίο του Ενόχ. Τα 4Q208 και 4Q209 έχουν χρονολογηθεί στις αρχές του 2ου αιώνα π.Χ., παρέχοντας ένα τέλος για το αστρονομικό βιβλίο του 3ου αιώνα π.Χ. Τα θραύσματα που βρέθηκαν στο Κουμάν περιλαμβάνουν επίσης υλικό που δεν περιέχεται στις μεταγενέστερες εκδόσεις του βιβλίου του Ενόχ. Αυτό το βιβλίο περιγράφει την κίνηση των ουράνιων σωμάτων και τη γνώση του ουρανού που αποκαλύφθηκε στον Ενόχ στα ταξίδια του στον Παράδεισο με την καθοδήγηση του Ουριήλ. Αντιπροσωπεύει επίσης ένα ηλιακό ημερολόγιο που περιγράφηκε αργότερα στο βιβλίο των Ιωβιλέων, το οποίο χρησιμοποιούσε η αίρεση της νεκράς θάλασσας. Η χρήση αυτού του ημερολογίου καθιστούσε αδύνατο τον ταυτόχρονο εορτασμό της γιορτής με το ναό της Ιερουσαλήμ. Σύμφωνα με τον Ενόχ, το έτος αποτελούνταν από 364 ημέρες, χωρισμένες σε 4 ίσες εποχές των 91 ημερών η καθεμία. Κάθε εποχή αποτελούνταν από 3 ίσους μήνες των 30 ημερών, συν μία επιπλέον ημέρα στο τέλος του 3ου μήνα. Έτσι, ολόκληρο το έτος αποτελούνταν από ακριβώς 52 εβδομάδες. Και κάθε ημερολογιακή ημέρα συνέβαινε την ίδια ημέρα της εβδομάδας. Κάθε έτος και κάθε εποχή ξεκινούσε πάντα την Τετάρτη, την 4η ημέρα της δημιουργίας που αφηγείται η γένεση, την ημέρα που δημιουργήθηκαν τα φώτα στον ουρανό, οι εποχές, οι ημέρες και τα χρόνια. Είναι άγνωστο πως συνήθιζαν να συμβιβάζουν αυτό το ημερολόγιο με το τροπικό έτος των 365,24 ημερών και δεν είναι καν σίγουρο αν ένιωθαν την ανάγκη να το προσαρμόσουν. Ο Ενόχ σκιαγραφεί έναν κοσμικό χάρτη γνωστό ως ουράνιο κύκλο ή ουράνια τροχιά που μοιάζει με την καμπυλότητα που παρατηρείται στην τροχιά του ηλιακού συστήματος. Σύμφωνα με τον Ενόχ, ο ανώτερος κύκλος είναι γνωστός ως η δεύτερη Αφροδίτη και ο τρίτος είναι ο Έρης. Ο πέμπτος κύκλος είναι γνωστός ως Δίας. Ο έκτος είναι ο Ερμής και ο έβδομος είναι ο κατώτερος κύκλος όπου βρίσκεται η Σελήνη.
Το σοκαριστικό είναι ότι αυτά είναι τα ονόματα των Ρωμαίων θεών και όταν ερμηνεύονται στα ελληνικά μεταφράζονται σε Κρόνο, Αφροδίτη, Άρη, Δία και Ερμή. Συνεπώς, στον δεύτερο Ενόχ, αυτοί οι πλανήτες περιγράφονται ως μεγάλα φώτα σε έναν ουράνιο κύκλο. Ο ουράνιος χώρος έχει επίσης ένα εστιακό σημείο που τον διακρίνει σε 3 διαστάσεις. Ονομάζεται SOA και οι διαστάσεις είναι γνωστές ως αντιληπτός χώρος, ο οποίος έχει φυσική παρουσία με γεωγραφία, σχεδιασμό, μετρήσεις και διαμόρφωση. Ο νοητός χώρος είναι ο δεύτερος και είναι αφηρημένος. Η έννοια επηρεάζεται σε μεγάλο βαθμό από την νοητική ικανότητα. Ο τελευταίος χώρος έχει μια τοποθεσία που μπορεί να επηρεάσει και τους 3 χώρους. Είναι συνυφασμένος με την ιστορία, την κοινωνία και την ανθρωπότητα. Ο Ενόχ ξεκίνησε και τα 3 ταξίδια. Περιέγραψε λεπτομερώς την εμπειρία του με ζωντανή και ακριβή γνώση της κοσμολογίας και δήλωσε τον Θεό ως τη συνδετική δύναμη που συνδέει όλα τα πλάσματα στον ουρανό ή στη γη. Ο Ιησούς συχνά αναφερόταν στον εαυτό του ως Υιό του ανθρώπου, αλλά το βιβλίο του Ενόχ έχει διαφορετική ερμηνεία. Ο Υιός του ανθρώπου. Ο Ιησούς Χριστός χρησιμοποιεί συχνά αυτή τη φράση στην Καινή Διαθήκη και ερμηνεύεται συνήθως ως τίτλος του Ιησού Χριστού που συνδέει τον εαυτό του με την ανθρωπότητα. Ωστόσο, αυτό διαφέρει στο βιβλίο του Ενόχ. Αποκαλύφθηκε ότι ο Ενόχ είχε χρησιμοποιήσει τον όρο, επιβεβαιώνοντας ότι μία πιο βαθιά έννοια μπορεί να εντοπιστεί στην αραμαϊκή, εβραϊκή και αποκαλυπτική λογοτεχνία. Ο αραμαϊκός όρος Υιός του ανθρώπου αναφέρεται σε όλα τα ανθρώπινα όντα, αλλά εφαρμόζεται συγκεκριμένα σε μία ομάδα ανθρώπων, ιδιαίτερα σε εκείνους που αυτοαποκαλούνται έτσι. Στην εβραϊκή εκδοχή, ο προφήτης Ιεζεκιήλ χρησιμοποίησε τη λέξη Υιός του ανθρώπου για να αναφερθεί στον εαυτό του όταν ο Θεός του απευθύνθηκε. Εννοούσε επίσης ότι, σε αντίθεση με τους αγγέλους και άλλα όντα, γεννήθηκε από μια γυναίκα και φέρει τα χαρακτηριστικά που είναι κοινά στην ανθρώπινη φύση. Η εβραϊκή έννοια συνδέεται επίσης με τον Ιησού Χριστό, παρομοιάζοντας τον εαυτό του με το να είναι από σάρκα και οστά και να υπομένει τα βάσανα του θανάτου. Σύμφωνα με τους μελετητές, η αποκαλυπτική έννοια είναι ο Ιησούς Χριστός που παρουσιάζεται ως ένα θεϊκό και ιερό όν που θα ολοκλήρωνε την τελική πράξη της σωτηρίας για τον λαό του Θεού. Σύμφωνα με τον Ενόχ, μεταφέρθηκε στον δεύτερο ουρανό όπου είδε σκοτάδι μεγαλύτερο από αυτό που υπήρχε στη γη. Στο σκοτάδι κρατούνταν φυλακισμένοι που ήταν άγγελοι υποφρούρηση, περιμένοντας την κρίση του Θεού πάνω τους. Έκλαιγαν από αγωνία. Όταν αμφισβήτησε την ταυτότητά τους, θεωρήθηκαν πεσμένοι άγγελοι που επαναστάτησαν ενάντια στον Θεό υπέρ του πρίγκιπά τους και ήταν δεμένοι με άλλους επαναστάτες στον 5ο ουρανό. Με απλά λόγια, στην αφήγηση του δεύτερου βιβλίου του Ενόχ, οι κακοί παρατηρητές δεν έμειναν ατιμόρυτοι και καταδικάστηκαν σε αμέτρητα βασανιστήρια. Υπάρχουν ακόμη συζητήσεις σχετικά με τον συγγραφέα του βιβλίου του Ενόχ και δεν έχει μεταγραφεί πλήρως. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία για την πηγή ή το περιεχόμενο του επόμενου βιβλίου, αλλά το Βατικανό αποφάσισε σκόπιμα να το κλείσει. Η Διαθήκη του Σολομώντα. Ο Σολομών θεωρείται ο σοφότερος άνθρωπος που περπάτησε ποτέ στη γη και οι ιστορίες του λέγονται εδώ και γενιές. Ωστόσο, τα βιβλία ιστορίας σκόπιμα αποκρύπτουν την ιστορία των αλληλεπιδράσεων του βασιλιά με τους δαίμονες. Όπως είναι γραμμένο στο βιβλίο του Σαμουήλ, ο Σολομώντας ρωτάει το παιδί και μαθαίνει για την τοποθεσία ενός δαίμονα που ονομάζεται Όρνιος. Αυτός ο δαίμονας είχε κλέψει χρήματα από έναν εργάτη οικοδομών για να χτίσει τον ναό και στη συνέχεια κατάπιε το χέρι του γιου ενός άνδρα για να αποστραγγίσει τη δύναμή του. Αφού βρήκε την τοποθεσία του δαίμονα όπως είναι γραμμένο στη Διαθήκη του Σολομώντα, ο βασιλιάς προσευχήθηκε στον Κύριο για βοήθεια. Τότε ο Θεός έστειλε τον άγγελο Μιχαήλ να παραδώσει ένα δαχτυλίδι στον Σολομώντα. Το δαχτυλίδι προοριζόταν για να δένει δαίμονες. Μόλις έλαβε το δαχτυλίδι, ο Σολομών το έδωσε στο αγόρι του οποίου ο πατέρας είχε εχμαλωτιστεί και του έδωσε εντολή να συλλάβει το δαίμονα στο δαχτυλίδι και να το επιστρέψει. Ευτυχώς, το αγόρι έπιασε το δαίμονα και επέστρεψε το δαχτυλίδι στον βασιλιά Σολομώντα. Με το δαίμονα κολλημένο στο δαχτυλίδι, ο Σολομών άρχισε να το αμφισβητεί και να ρωτάει για την προέλευσή του. Τότε το δαίμονα ανέφερε τον ζωδιακό κύκλο και ισχυρίστηκε ότι είχε χάσει το σπίτι του αφού ο αρχάγγελος Όριελ τον νίκησε. Αυτό το αρχαίο βιβλίο ήταν αφιερωμένο στις ανακρίσεις του δαίμονα. Ο Ορνάς έδειξε στον Σολομώντα δαίμονες, τους αναγνώρισε και πρότεινε πώς να τους σταματήσει.
Συνήθως αυτό συνεπάγεται την επίκληση ενός ισχυρού ονόματος, όπως ο Ιησούς ή ένας άγγελος. Ο Όρνιος βοήθησε ακόμη και στη σύλληψη του Βεελζεβούλ, του πρίγκιπα των δαιμόνων, και τον φυλάκισε χρησιμοποιώντας το δαχτυλίδι. Ο Σολομών τον ανέκρινε για την ύπαρξη γυναικών δαιμόνων και τα χειρόγραφα αποκάλυψαν ότι ο Βεελζεβούλ του μίλησε για την Ανουσκελής, μια όμορφη γυναίκα με πόδια που έμοιαζαν με μουλάρι. Ο Σολομών ρώτησε για το παρελθόν και την παρουσία της πριν της δώσει την εντολή να γνέθει σχοινιά. Ο Σολομών ρώτησε περαιτέρω τον Μπίλιμπλ και ο δαίμονας αποκάλυψε ότι επηρέαζε τη φυλή όσων ήταν φυλακισμένοι στα Τάρταρα. Αποκάλυψε επίσης ότι μπορούσε να τον σταματήσουν πολλά ονόματα, συμπεριλαμβανομένου του Ελόι Ντουράι, που τον έκανε να τρέμει και να εξαφανίζεται. Ο Σολομών ανέθεσε σε αυτόν τον δαίμονα να σκαλίσει μάρμαρο για τον ναό. Ο Σολομών ρώτησε επίσης τον Τετράξ του Λίκ, τον δαίμονα του ανέμου, αναγκάζοντάς τον να σηκώσει τις πέτρες του ναού. Ο βασιλιάς στη συνέχεια ρώτησε τα 7 αστέρια του ουρανού: απάτη, διαμάχη, μοίρα, αγωνία, σφάλμα, ισχύς και τα χειρότερα. Ενώ οι περισσότερες από τις πράξεις τους ήταν προφανείς, το σφάλμα προσποιήθηκε τον βασιλιά Σολομώντα και ισχυρίστηκε ότι οδήγησε τον λαό σε παραπλάνηση. Αποκάλυψε ότι είχε παραπλανήσει τον λαό αναγκάζοντάς τον να αφαιρέσει τη ζωή των αδελφών τους. Αυτό αναφέρεται στον αδελφό του Σολομώντα, τον Αδωνία, που εκτελέστηκε. Ο Σολομών τους έδωσε εντολή να σκάψουν τα θεμέλια του ναού. Ο βασιλιάς αντιμετώπισε το σκύπτρο, έναν δαίμονα που είχε γίνει ένα τεράστιο σκυλί. Αυτός ο δαίμονας πίστευε ότι εξαπατούσε τους άντρες που έδιναν ιδιαίτερη προσοχή στο άστρο του, οδηγώντας τους στην βλακεία. Ο Σολομών απέκτησε ένα σμαράγδι για τον ναό με τη βοήθεια αυτού του τέρατος. Είναι επίσης γραμμένο ότι ο Σολομών προκάλεσε τον λεγόμενο φτερωτό δαίμονα, έναν δαίμονα που περιστασιακά κατοικούσε με όμορφα κορίτσια μέσα από τα οπίστια τους και συμμετείχε σε βρώμικες πράξεις τη νύχτα. Ένας άγγελος στον δεύτερο ουρανό ονόματι Βαζόθ, ένα όνομα που βρίσκεται αποκλειστικά στα ψευδοεπίγρα, εναντιώθηκε επίσης στον Σολομώντα και αναγκάστηκε να σμιλέψει το μάρμαρο που χρησιμοποιήθηκε για την κατασκευή του ναού. Η διαθήκη του Σολομώντα αναφέρει επίσης πώς κατάφερε να ανακρίνει τον Ινεψίγο, έναν δαίμονα. Αυτή η θηλυκή δαίμονας έχει πολλά ονόματα και μπορεί να κληθεί με διάφορες μορφές, συμπεριλαμβανομένου του χρόνου. Ο άγγελος Ναθαναήλ μπορεί να την σταματήσει, αλλά ο ναός δεν μπορεί να την περιορίσει. Όταν ο Σολομώντας κάνει μία ερώτηση στον άγγελο Ναθαναήλ, ο άγγελος λέει ότι πρέπει να χρησιμοποιήσει τη σφραγίδα του Θεού. Αυτός ο άγγελος ενημερώνει τον Σολομώντας ότι μέχρι να εμφανιστεί ο Υιός του Θεού και να ξαπλωθεί στο σταυρό, το βασίλειό του θα διαιρεθεί και ο ναός θα καταστραφεί. Ο Σολομώντας αντιμετωπίζει τον Κουνιπάγο, έναν δαίμονα μεταμφιεσμένο σε υπόκαμπο, με ένα ψάρι στην πλάτη και ένα άλογο μπροστά. Μπορεί να μεταμορφωθεί σε άνθρωπο και να προκαλέσει ναυτία. Πρέπει να εκτελέσετε μία εκλεπτισμένη τελετή, χρησιμοποιώντας μπολ και σχοινιά κάναβης για να καταστρέψετε αυτό το πλάσμα. Ο διάβολος φυλακίστηκε στο ναό, αφού ο Σολομώντας τον σφράγισε με το δαχτυλίδι του. Σύμφωνα με την ιστορία του Σολομώντα στη βίβλο, ο δαίμονας Ορνέας λέει στον Σολομώντα ότι οι δαίμονες μπορούν να πετάξουν στον ουρανό και να ακούσουν τις σκέψεις του Θεού. Ωστόσο, χωρίς ένα μέρος ανάπαυσης, χάνουν ενέργεια και συντρίβονται σε γήινες αστραπές, φλεγόμενες πεδιάδες και αστικά κέντρα. Μερικοί άνθρωποι τους βλέπουν ως πεφταστέρια. Οι άγγελοι που φέρνουν τις νέες οδηγίες του Κυρίου τους κατεβαίνουν στον ουρανό, ενώ οι δαίμονες μεταξύ των τζιν ακούνε. Ακολουθούνται από πεφταστέρια ή φλεγόμενες φωτιές, καθώς προσπαθούν να ακούσουν από ψηλά στον ουρανό. Περιστασιακά εχμαλωτίζουν οτιδήποτε. Αυτά τα τζιν είναι οι άνθρωποι στους οποίους απευθύνονται οι μάντις, οι οποίοι χειραγωγούν τα γεγονότα για να ταιριάζουν με τις ιστορίες τους λόγω της αλήθειας που αποκαλύφθηκε παραπάνω. Οι άνθρωποι πιστεύουν όλα όσα λέει ο μάντης. Σύμφωνα με οποιαδήποτε φιλετική παράδοση, μερικά φωτεινά αστέρια στον νυχτερινό ουρανό αντιπροσωπεύουν άντρες που άφηναν τα ουράνια καταφύγια τους κάθε βράδυ στο ηλιοβασίλεμα και ταξίδευαν σε όλο τον ουρανό. Οι κοινωνίες των ηθαγενών Αμερικανών τιμούσαν αυτά τα βραδινά αστέρια ως φύλακες των φυτών και των αγρών. Εάν αυτά τα αστέρια φύλακες δεν εκπληρώσουν το έργο τους, θα εκτοξευθούν προς τη γη και τελικά θα καταστραφούν. Αυτό εξηγεί γιατί οι μετεωρίτες, συχνά γνωστοί ως πεφταστέρια, εμφανίζονται στον νυχτερινό ουρανό. Αξίζει να σημειωθεί ότι η βίβλος, γνωστή και ως το βιβλίο του ουρανού,
Χρησιμοποιεί συμβολική γλώσσα για να μεταδώσει ένα παρόμοιο μήνυμα. Οι άγγελοι είναι μερικές φορές γνωστοί ως αστέρια. Μερικοί από τους αγγέλους του Θεού επαναστάτησαν εναντίον του. Ο ηγέτης τους, ο Εωσφόρος, το πρωινό αστέρι, επίσης ρίχτηκε από τον ουρανό στη γη και ξαναγεννήθηκε ως διάβολος ή σατανάς. Αυτοί οι πεσμένοι άγγελοι είναι τώρα δαιμονικά πνεύματα που επιδιώκουν να μας χωρίσουν από την ευγενική φροντίδα και τη δύναμη των δημιουργών μας.